Επειδή θα πάμε σε γραμμές, όποιος Βάζαρος θέλει να μιλήσει, θα πει είμαι κατά του Αταμάν και θα καταλάβουμε τι εννοεί για το πανό που είπε ο Αταμάν να κατέβει από την Κύπρο. Στην Κύπρο. Που το βάλετε εσείς οι Παναθηναϊκοί. Αν θέλετε να μιλήσετε. Δεν μιλάω με προδότες, ούτε με... Έτσι, με προσκυνημένους κτλ. Με ραγιάδες. Να το πω καλύτερα μάλλον. Αν θέλετε να μιλήσετε. Αν δεν θέλετε, πέστε είστε με τον Αταμάν και κλείστε το. Αλήθεια, ο Αταμάν σας παρατάει την άλλη εβδομάδα, κάπου πάει να παίξει με την Τουρκία, Τι λέτε, σοβαρά. Κοντά τον έχετε για διώξιμο. Σήμερα τον έσωσαν διαιτητές. Κοντά είναι. Περιμένετε, ένα είναι. Θα γίνουν όλα. Που παρόλα αυτά, εγώ δεν θέλω να τον διώξετε. Μιλάμε για το πιο μαλάκα προπονητή που είχατε ποτέ. Εφάμιλος του Πεδουλάκη είναι. 4 παιχνίδια ο Τυφαλά σας πήγε στο τελικό. Δηλαδή και ο Πεδουλάκης θα κέρδισε. Δεν θα κέρδισε.